Είμαστε στην πολύ χαρούμενη θέση να σας ανακοινώσουμε ότι αυτό είναι το πρώτο σφυρίλατο πιστόνι για Hyundai i20N παγκοσμίως. Made in Greece. Made in Greece. Και είμαστε εμείς που θα το παρουσιάσουμε πρώτοι. Σωστός. Όχι μόνο. Και μπιέλα σφυρίλατη. Λοιπόν, τσακάλια, ήρθαμε εδώ. Έχει τελειώσει το πιστόνι. Η μπιέλα είναι στο φούρνο και ετοιμάζεται. Έχει ψηθεί τώρα, περιμένουμε να κρυώσει. Έχει ψηθεί και περιμένουμε να κρυώσει. Και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε. Υπήρχε μια μικρή καθυστέρηση. Η αλήθεια είναι. Η αλήθεια είναι. Αλλά το αποτέλεσμα μετράει και είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, έχουμε εδώ τη σφυρίλατη. Το σφυρίλατο. Πιστόνι. Έμβολο. Με Jackals λογότυπο πάνω. Με Jackals λογότυπο, το οποίο είναι φτιαγμένο με laser. Και έχουμε και το μαμά. Πάμε να δούμε τώρα ποιες είναι, να μας εξηγήσεις ποιες είναι οι βασικές διαφορές που διαμορφώσαμε και κάναμε. Αρχικά έχουμε φτιάξει ένα έμβολο με περισσότερο υλικό overall. Είναι πιο χοντρό έμβολο, το οποίο είναι overall πιο χοντρό, έχει περισσότερο υλικό σε όλα τα σημεία. Okay. Ο βασικός σχεδιασμός, από ό,τι βλέπεις, είναι παρόμοιος, δεν έχει μεγάλη διαφορά. Θα μπορούσαμε, η αλήθεια είναι, να το κάνουμε στρογγυλό το έμβολο, στην κάτω μεριά, στην ποδιά. Επιλέξαμε να το κάνουμε έτσι όπως είναι το εργοστασιακό, γιατί ο συγκεκριμένος κινητήρας, τα μάγουλα από το στρόφαλο, όταν το πιστόνι είναι τέρμα κάτω, έρχονται οριακά στα πλάγια του. Για να μην έχουμε πρόβλημα. Οπότε, λες. αν το είχαμε κάνει στρογγυλό, πιθανότατα θα έβρισκε και πάνω στο στρόφαλο. Οπότε, γι' αυτό και το σχεδιάκι παρέμεινε πάρα πολύ κοντά στο εργοστασιακό. Και πάμε στην πάνω μεριά, στην κορώνα. Ποδιές, από ό,τι βλέπεις, είναι πιο μεγάλες, για μεγαλύτερη στήριξη, καλύτερη στήριξη του εμβόλου στα πλαϊνά. Έχουμε κάνει coating στην ποδιά, μόλις skirt coating, όπως και το εργοστασιακό. Το coating που βοηθάει, δεν είπαμε στο προηγούμενο Το coating επεισόδιο. βοηθάει στις λιγότερες τριβές με τον κύλινδρο, το εμβόλου με τον κύλινδρο, γιατί το έμβολο είναι αλουμίνιο. Ο κύλινδρος είναι σίδερο συνήθως. Βοηθάει στις λιγότερες τριβές και σε κάποιες περιπτώσεις βοηθάει και στην κρύα κίνηση. Ωραία, οπότε στην ουσία θα έχουμε και λιγότερο θόρυβο όταν παίρνει μπροστά το αυτοκίνητο. Ένα σφυρίλατο έμβολο κράματος 26-18 όπως είναι αυτό, έχει μεγαλύτερη ανοχή στη συναρμολόγηση. Ναι. Γιατί έχει μεγαλύτερη διαστολή. Οπότε όταν είναι κρύο, έχει μεγαλύτερη ανοχή, μεγαλύτερο κενό με τον κύλινδρο. Όταν ζεσταθεί, έρχεται στην ίδια ανοχή με το εργοστασιακό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μέχρι να ζεσταθεί ο κύλινδρος, το έμβολο θα είναι ελαφρώς μικρότερο από ότι είναι το εργοστασιακό, θα έχει μεγαλύτερη ανοχή. Ναι. Θα δουλεύει με μεγαλύτερη ανοχή. Αυτό σε κάποιους κινητήρες και με την πάροδο των χρόνων προκαλεί θόρυβο. Όταν είναι κρύος ο κινητήρας, δηλαδή με σφυρίλατα έμβολα, έχει ένα μικρό θόρυβο, ένα slap που ακούγεται. Ναι. Αυτή η ποδιά, το μόλις skirt coating, μας προφυλάσσει και από αυτό. Okay. Εξαλείφθηκε αυτό το θόρυβο. Είναι αναγκαίο να γίνει. Δεν είναι υποχρεωτικό. Αλλά optional. καλό είναι. Δεν είναι πολύ καλό. μεγάλη η τιμή Όχι, και κοστοβόρο, οπότε καλό είναι να το κάνει. ποιος το Καλό κάνει. είναι να το κάνουμε, ναι. Ωραία, βλέπουμε ότι είναι και πιο ψηλή γενικά. Πιο ψηλό το πιστόνι. Είναι πιο ψηλό το έμβολο στην ποδιά του. Και όπως είχαμε πει και την πρώτη φορά που μιλήσαμε. Αυτό είναι το πιο ψηλό, δηλαδή Ναι. που το δίνει το. Είναι ότι στα δικά μας έμβολα υπάρχει προέκταση στην ποδιά για καλύτερη στήριξη χαμηλά στο έμβολο και γι' αυτό είναι λίγο ψηλότερο. Δηλαδή, αν τα δεις δίπλα-δίπλα, έτσι, είναι στο ίδιο ύψος. Ναι. Αυτό που αλλάζει είναι το αυτάκι κάτω. της ποδιάς που το κάνει λίγο πιο ψηλό. Ωραία, Πάμε τώρα στην πάνω μεριά. Εδώ μπορεί να σου φαίνονται διαφορετικά, αρκετά διαφορετικά στο θέμα μεγέθους, Ναι. αλλά είναι ακριβώς τα ίδια σε σε. Δηλαδή ο όγκος, υπάρχει λακκούβα εδώ και υπάρχουν και τσέπες. Αν φανταστείς ότι το πιστόνι ήταν flat, δεν είχε τίποτα από αυτά, εδώ υπάρχει μια διαφορά. Αυτό το λέμε όγκο. Ο όγκος της κορώνας. Ο ίδιος όγκος υπάρχει και εδώ. Okay. Έχουμε μεγαλώσει τις τσέπες Τις τσέπες γιατί τις μεγαλώσαμε. για να έχουμε περιθώριο να βάλεις μεγαλύτερους συγκεντροφόρους στην πορεία και για να προστατεύσουμε και τον κινητήρα από την υπερστροφή σε περίπτωση που κάνεις ένα money shift που λέμε. Δηλαδή, αν πας από Τετάρτη να βάλεις, ας πούμε, Τρίτη και βάλεις Πρώτη, Ναι. κατά λάθος,
θα γυρίσει πάρα πολλές στροφές ο κινητήρας. Ναι. Οι βαλβίδες θα κάνουν float και θα χτυπήσουν το πιστόνι. Όταν οι τσέπες είναι μεγαλύτερες, προφυλάσσεσαι από αυτό. Αλλά ο κύριος λόγος είναι ότι το κάνουμε για να μπορείς να βάλεις μεγαλύτερα έκεντρα. Ωραία, και βλέπω ότι έχουμε αλλάξει και τη λακκουβίτσα. Έχουμε μεγαλώσει τις τσέπες. Ναι. Και έχουμε αλλάξει και τη λακκούβα. Το μαμά πιστόνι έχει μια μεγάλη λακκούβα η οποία είναι για τη συμπίεσή του, για μια να μικρή ακόμα ορίζει μέσα. τη συμπίεση, και έχει και μια μικρή που είναι για τον άμεσο ψεκασμό. Αυτή η λακκούβα είναι ακριβώς απέναντι από το back του ψεκασμού και βοηθάει στην καύση του άμεσου ψεκασμού. Αυτό που έχουμε κάνει εμείς είναι ότι έχουμε καταργήσει τη μεγάλη λακκούβα, γιατί δεν τη χρειαζόμαστε πλέον, και έχουμε μεγαλώσει τη λακκούβα του άμεσου ψεκασμού, γιατί για να είμαστε ειλικρινείς, βάσει εμπειρίας από τα πιστόνια που έχουμε φτιάξει μέχρι σήμερα, η λακκούβα που έχει το εργοστασιακό πιστόνι για τον άμεσο ψεκασμό δεν είναι αρκετή. Θα έπρεπε να ήταν πιο βαθιά με πιο απότομη γωνία. Αυτό που έχουμε κάνει εδώ λοιπόν. Και αυτό εμείς το κρατήσαμε να πούμε επειδή θα κρατήσουμε τον άμεσο ψεκασμό. Ναι. Και θα βάλουμε μεθανόλες, δεν θα βάλουμε extra back. Σωστά. Γι' αυτό και το κρατήσαμε. Αλλιώς θα το κάναμε flat. Σε περίπτωση που καταργούνταν εντελώς ο άμεσος ψεκασμός και έμπαιναν back port, κανονικά back, δεν υπήρχε λόγος να έχεις αυτή τη λακκούβα τη συγκεκριμένη σε αυτό το σημείο. Δηλαδή η τοποθεσία της λακκούβας είναι για να ψεκάζει το back μέσα Και να γυρίζει προς τα ψεκάζει στο κέντρο, και αυτή η γωνία που υπάρχει εδώ βοηθάει το καύσιμο να φύγει προς τα πάνω και να γίνει σωστά η καύση. Okay. Αν δεν έχουμε άμεσο ψεκασμό, δεν χρειαζόμαστε όλη αυτή τη λακκούβα. Δεν θα το κάναμε flat βέβαια. Θα κάναμε μια μικρή λακκούβα όπως είναι το εργοστασιακό για να έχουμε τη συμπίεση που χρειάζεσαι. Ωραία. Πάμε τώρα στα ελαττήρια. Πάμε στα ελαττήρια. Βλέπω ότι και στα ελαττήρια έχουμε αλλάξει πραγματάκια. Στα ελαττήρια, ναι, έχουμε αλλάξει πραγματάκια. Έχουμε μεγαλώσει ελαφρώς την απόσταση από το πρώτο στο δεύτερο ελαττήριο. Από το πρώτο στο δεύτερο, μπορεί Ναι. να το δει κάμερα. Είναι λίγο δύσκολο να το δει. Έχουμε μεγαλώσει ελαφρώς την απόσταση από το πρώτο στο δεύτερο ελαττήριο, και επιπλέον ανάμεσα από το πρώτο και το δεύτερο ελαττήριο έχουμε κάνει ένα groove το οποίο λέγεται detonation groove. Βοηθάει στις αναφλέξεις και στα διάκαινα των ελαττηρίων να μην έχουμε πρόβλημα στη συστολή-διαστολή σε περίπτωση που κάνει μεγαλύτερη θερμοκρασία από ό,τι πρέπει το έμβολο, γιατί δούλεψε λίγο πιο φτωχό κτλ. Μας προστατεύει από detonation η συγκεκριμένη λακκουβίτσα που υπάρχει εδώ. Είναι απλά ένα σχεδιαστικό συν που δεν έχουν συνήθως τα εργοστασιακά έμβολα. Ναι, να πούμε ότι τα ελαττήρια τα έχουμε. Φυσικά. Έχουν έρθει μαζί. Είναι και τα ελαττηριάκια, μπορούμε να τα ανοίξουμε να τα δεις. Τα οποία ελαττήρια είναι ενισχυμένα σε σχέση με τα εργοστασιακά, είναι της εταιρείας NPR, ΝΙΕ. Είναι τα καλύτερα ελαττήρια που υπάρχουν στην αγορά, είναι τα ελαττήρια που χρησιμοποιούν όλες οι εταιρείες που φτιάχνουν σφαιρίλατα έμβολα, οι περισσότερες δηλαδή, πολύ γνωστές. Και είναι κατηγορίας race. Είναι για πιο αγωνιστική χρήση από ότι είναι τα εργοστασιακά. Έχει αλλάξει ελαφρώς και η ελαττηρίωση. Εννοεί σειρά. Το πάχος των πάχος. ελαττηρίων. Ναι. Σε σχέση με τα εργοστασιακά. Και αυτό γιατί το κάναμε. Το εργοστασιακό έχει στο πρώτο ελαττήριο 1 χιλιοστό Ναι. πάχος. Στο πρώτο ελαττήριο, συγγνώμη, έχει 1,2 χιλιοστά πάχος. Στο δεύτερο ελαττήριο έχει 1 χιλιοστό πάχος. Στο τρίτο 2. Αυτό που κάναμε εμείς με τα ελαττήρια που βάλαμε τα ενισχυμένα είναι ότι έχουμε αλλάξει το πάχος από το πρώτο στο δεύτερο. Δηλαδή τώρα πλέον το πρώτο σου ελαττήριο είναι 1 χιλιοστό, το δεύτερο 1,2. Αυτό τι θα βοηθήσει τώρα. Δεν θα σε βοηθήσει κάπου σε θέμα ελαττηρίων, σε θέμα βελτίωσης. Ναι. Δεν βελτιώνει κάτι. Είναι καλύτερο ελαττήριο overall. Okay. Σαν μάρκα, σαν ποιότητα. Okay. Είναι για πιο αγωνιστική χρήση. Και βλέπουμε και ότι έχει και τις τρυπούλες μέσα που λέγαμε. Του λαδιού, ναι. Του λαδιού, το οποίο περνάει το λάδι για να ψύχεται στην ουσία. Αρχικά η δουλειά από αυτές τις Για να τρυπούλες λιπαίνεται. και στο εργοστασιακό πιστόνι Ναι. είναι να τραβάνε το λάδι προς τα κάτω. Δηλαδή, αν δεις τη λειτουργία του κινητήρα, ανεβαίνοντας το πιστόνι προς τα πάνω, πέφτει λάδι Γύρω, στον γύρω. κύλινδρο. Ναι. Η δουλειά του τρίτου ελαττηρίου, του λαδιού δηλαδή, και του δεύτερου, το δεύτερο ελαττήριο λέγεται ξύστρα. Στα ελληνικά έτσι το ονομάζουμε. Γιατί ξύστρα, γιατί ξύνει το λάδι κατεβαίνοντας το πιστόνι πάνω από τους κυλίνδρους και το μεταφέρει στο ελαττήριο λαδιού. Το μαζεύει στην ουσία. Το ξύνει, ναι. Το ναι. μαζεύει κατεβαίνοντας. Γι' αυτό και αν δεις το δεύτερο ελαττήριο, δεν ξέρω αν θες να έρθεις κοντά με την κάμερα να το δεις, ότι το δεύτερο ελαττήριο δεν είναι σαν το πρώτο. Είναι διαφορετικό. Σε πολλά ελαττήρια aftermarket, όταν τα παίρνεις, έχει και ένα σκαλοπατάκι Μικρό έξτρα. στην άκρη. Ναι, ένα μικρό έξτρα σκαλοπατάκι, το οποίο είναι για αυτή τη δουλειά αυτή τη ακριβώς. Κατεβάζει το λάδι προς τα κάτω. Κατεβαίνοντας το λάδι προς τα κάτω, αυτά τα τρυπάκια κάνουν το εξής. Το λάδι που κατεβαίνει από τον κύλινδρο που το ξύνει το ελαττήριο και κατεβαίνει προς τα κάτω, αντί να πηγαίνει κάτω, μέσα στο κάρτερ, περνάει μέσα από τις τρύπες Και φεύγει από κάτω. και φεύγει από το εσωτερικό του πιστονιού, ψύχοντας έτσι το πιστόνι και την πιέλα.
λιπαίνοντας και την μπιέλα στην πορεία. Ωραία, το πιστόνι το τελειώσαμε. Και έχουμε και τώρα και Και έχουμε και τον πύρο. Και τον πύρο, ο οποίος πύρος είναι από τι υλικό? Ο πύρος αυτός είναι tool steel. Όλοι οι πύροι που φτιάχνουμε είναι tool steel. Να το πούμε αυτό, ότι οι πύροι είναι κατασκευής εδώ, in-house, δεν είναι έτοιμοι. Είναι tool steel. Τώρα θα μου πεις τι σημαίνει αυτό, ρε φίλε. Οι περισσότεροι πύροι στα πιστόνια που κυκλοφορούν στην αγορά βελτίωσης, δεν μιλάμε για πιστόνια heavy duty που είναι για 1000 άλογα τετρακύλινδρο, μιλάμε για απλά πιστόνια βελτίωσης, χρησιμοποιούν steel πύρους. Εμείς χρησιμοποιούμε tool steel. Πιο σκληρό υλικό, πιο σκληρό ατσάλι, εργαλείο ατσάλι στα ελληνικά. Και η διαφορά με τον εργοστασιακό είναι η εξής. Αρχικά, πιθανότατα βλέποντας το βίντεο ή σε μια φωτογραφία να νομίζεις ότι αυτός είναι μεγαλύτερο σε διάμετρο, σε ξεγελάει η τρύπα του. Ναι. Δεν είναι μεγαλύτερος, είναι ακριβώς η ίδια διάμετρος και στα δύο. Αυτό που μπορείς να το πεις με το μάτι είναι ότι ο δικός μας πύρος είναι πιο χοντρός. Ναι. Έχει μεγαλύτερο πάχος. Ναι. Μεγαλύτερη αντοχή, σε περισσότερες δυνάμεις, σε περισσότερα άλογα, σε περισσότερη ροπή. Είναι και πιο ψηλός, πιο μακρύς. Και είναι και πιο μακρύς. Αυτό έχει να κάνει με το πιστόνι. Με την κατασκευή του πιστονιού. Επιλέγουμε να έχουμε πιο μακρύ πύρο σε σύνολο και πιο μεγάλα πλαϊνά. Εδώ. Για ο πύρος εξαντοχή. μπαίνει πιο πολύ μέσα στα πλαϊνά και έχουμε περισσότερη στήριξη στον πύρο σε σχέση με το βλέπουμε ότι εργοστασιακό. το εργοστασιακό δεν έχει πολύ ψωμί γενικά. Ναι. Είναι τελείως διαφορετικά. Αν μετρήσει την απόσταση από την ασφάλεια που σταματάει ο πύρος μέχρι το εσωτερικό, θα δεις ότι στα δικά μας πιστόνια είναι περίπου μισή φορά περισσότερο. Ναι, έχει Έχει περισσότερη στήριξη δηλαδή. Ωραία. Να πούμε επίσης ότι τα ζυγίσαμε κιόλας. Ναι. Και κοιτάω εσένα. Και να πούμε επίσης ότι τα ζυγίσαμε κιόλας και έχουμε μια διαφορά περίπου στο 1,5 κιλό πιο βαριά. Συνολικά οι μπιέλες και τα πιστόνια μαζί, τα πιστόνια θα τα δείξουμε στη θα συνέχεια. είναι 1.400 πιο βαριά από τα εργοστασιακά σε σύνολο. Αυτό θα μας επηρεάσει κάπου εμάς, ας πούμε, στον κινητήρα? Αυτό δεν σε επηρεάζει αρνητικά. Πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη ότι όταν θέλουμε περισσότερη αντοχή, αυτή η περισσότερη αντοχή κυρίως έρχεται από το περισσότερο υλικό. Ναι. Okay, οπότε δεν μπορούμε να έχουμε την απέτηση μεγαλύτερη αντοχή, μικρότερο βάρος. Σε κάποιες περιπτώσεις γίνεται και αυτό. Μιλάμε για πολύ εξειδικευμένες περιπτώσεις όμως. Ναι, και ανεβαίνει και πολύ το κόστος βασικά. Ναι, και ανεβαίνει πάρα πολύ το κόστος γιατί το υλικό που χρησιμοποιούμε είναι εντελώς διαφορετικό. Κάποια διαφορά όμως εμείς δεν θα καταλάβουμε. Στον κινητήρα δεν θα καταλάβεις κάποια διαφορά. Θεωρητικά, βάζοντας στη συνθήκη ότι είχες ένα κινητήρα που είχε ένα 400 πιο ελαφριά κινούμενη μάζα σε σχέση με έναν που έχει ένα 400 πιο βαριά κινούμενη μάζα, θεωρητικά χάνεις ένα ποσοστό από το στροφάρισμα. Okay. Θεωρητικά. Πρακτικά δεν θα τη δεις αυτή τη διαφορά γιατί όλη η κινούμενη μάζα, στρόφαλος, μπιέλες, πιστόνια, τροχαλίες, βολάν, όλα μαζί συνολικά είναι 60-70 κιλά. Οπότε η διαφορά του 1 κιλού στα 70 δεν θα επηρεάσει τόσο. Είναι αμιληταία, δεν θα σε επηρεάσει. Αυτό που έχει πολύ σημασία είναι το βάρος μεταξύ τους. Να είναι σωστά ζυγισμένα δηλαδή μεταξύ τους. Το κάθε μπιελοπίστονο. Όταν είναι να μπει στον κινητήρα, λες. Σωστά, ναι. Τώρα, αν ζυγίσεις τα πιστόνια ξεχωριστά το ένα με το άλλο, τα δικά μας πιστόνια, ναι, θα έχει μια κάποια διαφορά. Ναι, ναι, ας πούμε θα αυτό δεις το ότι πιστόνιο, έχουν μια κάποια διαφορά. 2,68,3. Ωραία, και πάμε να βάλουμε και το άλλο, το οποίο είναι 2,68,1. Έχουν λοιπόν μεταξύ τους 2,68,2. Είναι λίγο η ζυγαριά μας παίζει. Μπορεί να μην είναι απόλυτη. Μια διαφορά του 0,1 του γραμμαρίου. Τα μαμά πόσο μπορεί να έχουμε διαφορά? Τώρα δεν έχουμε δεύτερο μαμά. Δεν έχουμε δεύτερο μαμά και είναι και τραυματισμένο αυτό. Ναι. Δεν θα έχουμε αξιόπιστη μέτρηση. Θα έχουμε παραπάνω, πιστεύεις, διαφορά? Συνήθως τα εργοστασιακά, επειδή είναι cast η μέσα μεριά και δεν είναι όλο machining, οπότε δεν έχει την απόλυτη ακρίβεια, έχουν λίγο παραπάνω. Okay. Βέβαια, τι γίνεται τώρα. Βλέπεις ότι το ένα πιστόνι από το άλλο έχουν 0,1 γραμμάρια διαφορά. Ναι. Το ίδιο θα ισχύει και με τις μπιέλες σου. Άρα, εμείς στην ουσία πρέπει να βάλουμε δηλαδή να φτιάξουμε και ένα σετ πιστόνι, μπιέλα και πύρο, το οποίο να είναι, ας πούμε, 1 κιλό. Λέω εγώ τώρα. Και πρέπει στο άλλο να είναι και αυτό και 1 κιλό. Και πρέπει να ταιριάξουμε τις τετράδες για να βγάλουμε όσο πιο κοντινά νούμερα μπορούμε. Αυτό που κάνεις είναι ότι μετράς τα πιστόνια χώρια, τους πύρους χώρια. Τα ελαττήρια είναι αμιληταίο γιατί είναι πάντα ίδιο βάρος σχεδόν. Μπορείς να βάλεις τα ελαττήρια βέβαια σε αυτό. Τις μπιέλες χώρια και ανάλογα με τις διαφορές θα κάνεις match μεταξύ τους. Πρέπει να τα μοιράσουμε. Αυτό το οποίο θα κάνει ο μηχανικός μας. Σωστά, ή το ρεκτιφιά, όποιος σου δέσει το μοτέρ. Ναι. Ένα πιστόνι που θα είναι 0,1 γραμμάρια λίγο πιο βαρύ από το δίπλα του, θα το διαλέξει μια μπιέλα που είναι 0,1 γραμμάρια πιο ελαφριά. Άμα τα κάνουμε τελείως λάθος και μπουν τελείως ό,τι να είναι.
Τι γίνεται εκεί? Κοίτα, θα σου πω κάτι. Η ιστορία έχει δείξει ότι η διαφορά είναι αμεληταία. Okay. Δηλαδή, αν έχεις. Δεν θα σου πω ψέματα, τα δικά μας πιστόλια και οι δικές μας μπιέλες είναι από τα καλύτερα ζυγισμένα στον κόσμο. Το φροντίζουμε δηλαδή αυτό. Πριν τα πάρεις, τα ζυγίζουμε. Και αν δούμε ότι υπάρχει κάποια διαφορά που δεν μας αρέσει, θα το ζυγίσουμε. Θα κάνουμε απογρέωση, θα το ζυγίσουμε να είναι πάντα στο ίδιο βάρος. Δεν είναι κάτι που κάνουν όλες οι εταιρείες αυτό. Οπότε, συνήθως μπορεί να πετύχεις και διαφορές ενός γραμμαρίου. Από πιστόνι σε πιστόνι, από μπιέλα σε μπιέλα. Συνολικά δηλαδή και στα 4 θα έχει μια διαφορά 5 γραμμαρίων από το ένα στο άλλο, στο σύνολο δηλαδή. Είναι πολύ μικρή διαφορά. Okay. Δεν θα δεις κάποια διαφορά στον κινητήρα σου ή κάποιο πρόβλημα. Αλλά πάντα προσπαθούμε για το απόλυτο. Οπότε, αφού μπορείς να κάνεις match και να ταιριάξεις τα γραμμάρια να είναι όσο πιο κοντά γίνεται το βάρος, γιατί να μην το κάνεις. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις μπιελές. Ναι. Πήγαμε. Λοιπόν, και αφού χαράξαμε και τις μπιέλες. Κάτσε ρε φίλε, βλέπεις κάνω φασαρία. Και αφού χαράξαμε και τις μπιέλες, αυτές είναι και οι μπιέλες. Το τελικό της στάδιο. Βασικά έχει ένα ακόμα στάδιο, το οποίο πρέπει να ανοίξουμε. Είναι η τελική διάσταση. Ναι. Αλλά δεν έχει κάτι άλλο να δείτε. Αυτή είναι, έτσι θα είναι. Ωραία. Έχουμε τη μαμά και τη σφυρίλατη. Πάμε τώρα να δούμε κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά. Βλέπουμε ότι είναι λίγο πιο χοντρή η σφυρίλατη. Αρκετά πιο χοντρή. Αρκετά πιο χοντρή. Και στο μήκος και στο πάχος και και στον πύρο κάτω είναι πιο χοντρή. Και στον πύρο, ναι. Ωραία, αυτό το κάνουμε σίγουρα για να είναι παραπάνω. Σωστά, ναι, για μεγαλύτερη αντοχή. Ωραία, αυτή είναι η ΙΤΑ ή η Γιώτα. Είναι η Γιώτα. Η ΙΤΑ τις δείξαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Βλέπουμε επίσης ότι έχεις βάλει και βίδες έξτρα. Και αυτές είναι ενισχυμένες. Ναι, οι βίδες είναι tool steel, είναι το ίδιο υλικό που είναι εκεί πέρα από τα πιστόνια. Ωραία. Για να σου δώσω μια εικόνα σε σχέση με αυτά που ξέρει ο πολλής κόσμος, γιατί την ανάλυση υλικών δεν την ξέρει ο κόσμος, ναι, okay. Ξέρει τα παραδοσιακά. Αυτή η βίδα λοιπόν είναι το ίδιο υλικό, ανάλογο μάλλον θα το πω υλικό, με την L19. Με τις γνωστές L19. Okay. Δεν τις ξέρω. Okay, ναι. Λοιπόν, ωραία, και κάτω βλέπουμε, γιατί έχει αυτή τη διαφορά κάτω που μπαίνει ο πύρος. Στο μικρό άκρο εννοείς. Ναι, και για την κονικότητα. Εδώ βλέπω ότι έχει και μια τρύπα. Σωστά, μιλάς για την κονικότητα. Και εδώ έχει κονικότητα, ναι. Δεν είναι η κονικότητα στον πύρο, στην πιέλα μάλλον, ναι. Υπάρχει γιατί υπάρχει και στο πιστόνι. Ωραία. Το πιστόνι είναι κονικό στη μέσα μεριά του εργοστασιακό. Okay. Και έχουν κάνει και την πιέλα αναλόγως ίδια για να μπορεί να ταιριάξει στο πιστόνι. Σε εμάς δεν χρειάζεται αυτό γιατί το πιστόνι μας δεν είναι κονικό. Να. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε κονική πιέλα. Προσπαθούμε να κρατήσουμε όσο μεγαλύτερο σημείο επαφής μπορούμε με τον πύρο για καλύτερη στήριξη. Και η τρυπούλα που είναι εδώ είναι ακριβώς για αυτό που λέγαμε πριν με τα λάδια. Τα λάδια δηλαδή που θα φύγουν από τις τρύπες του πιστονιού και θα πάνε μέσα, θα πάνε και εδώ σε αυτό το σημείο. Βοηθάει λίγο παραπάνω στη λίπανση του πύρου σε σχέση με το εργοστασιακό που δεν έχει κάτι. Ωραία. Δεν έχουμε πολλά να αναλύσουμε εδώ πέρα. Στις μπιέλες όχι, δεν έχουμε πολλά να αναλύσουμε. Περισσότερο υλικό. Σχεδιαστικά είναι παρόμοιες, δηλαδή και η εργοστασιακή είναι ψιλογιώτα. Βλέπουμε το σφυριλατό της. Ναι. Γιώτα είναι και η δικιά μας. Περισσότερο υλικό, πιο σκληρό ατσάλι, πιο μεγάλη αντοχή. Κατά τα άλλα, οι διαστάσεις είναι ίδιες. Okay, και το βάρος είναι αρκετά διαφορετικό. Το βάρος είναι διαφορετικό. Εδώ μπορείς να δεις, κιόλας και με το μάτι. εδώ μπορείς να δεις και 100 γραμμάρια διαφορά, ας πούμε, σε σχέση με την εργοστασιακή. Λοιπόν, η σφυρίλατη. Μηδενίζεις. Πάμε με την εργοστασιακή πρώτα. Ναι. Η εργοστασιακή φαίνεται να είναι. Πες τετρα. Δεν έχει χώρο. Δεν έχει χώρο εδώ ο φίλος μας. Η πιέλα η μαμά είναι 400 γραμμάρια. Ναι, μαζί με τα βιδάκια. Μαζί με τα βιδάκια. Εδώ σε αυτό το σημείο να σου πω ότι τα βιδάκια παίζουν ρόλο στο βάρος. Μπορεί να είναι μικρά, αλλά είναι αρκετό το βάρος που έχουν τα βιδάκια σε σχέση με τα εργοστασιακά. Δηλαδή, καθαρή την πιέλα, αν τη μετρήσεις, υπολόγιζε 100 γραμμάρια κάτω από τα βιδάκια. 501,5. Άρα έχουμε 400 κάτι γραμμάρια παραπάνω. 400. 100, συγγνώμη. 100 γραμμάρια παραπάνω στην ουσία. Ναι. Πάντα να λέμε ότι η μπιέλα, να έχουμε πάντα υπόψη, είναι ότι είναι το σημείο που δέχεται τη μεγαλύτερη δύναμη
σε σχέση με το πιστόνι και το στρόφαλο. Η μπιέλα είναι το συνδετικός κρίκος, δέχεται τη μεγαλύτερη κάθετη δύναμη και όπως ξέρεις και εσύ, λόγω εμπειρίας από αυτά που ακούμε τόσα χρόνια, η μπιέλα είναι το πρώτο που εγκαταλείπει όταν ανεβείς σε ροπέ. Οπότε πάντα η μπιέλα θα έχει μεγάλη διαφορά σε σχέση με το εργοστασιακή. Ωραία, νομίζω τελειώσαμε εδώ πέρα. Ναι, Εμείς παράλληλα έχουμε πάει και το block για block guard. Δεν θα βάλουμε πύρους, θα βάλουμε block guard. Okay. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη επιλογή γενικά. Είναι καλύτερη. Βασικά η πύρη είναι πατέντα. Ναι. Δεν είναι κάτι εγκεκριμένο. Απλά στην ουσία, όταν μιλήσαμε για κάποιους ανθρώπους, μας είπαν ότι στον πύρο βάζεις σε σημεία που δεν ξέρεις που θα δώσει δύναμη και τα σχετικά, που ασκούνται οι δυνάμεις. Σωστά. Οπότε στο block guard. Το block guard κρατάει όλο το πάνω μέρος. Βέβαια, δεν ξέρω αν θες να εξηγήσεις τι είναι το block guard, θα το δείξει σε κάποιο βίντεο. Θα το δείξω και στο επόμενο, πες μας και εσύ ό,τι ξέρεις. Το block guard κρατάει όλο το πάνω μέρος. Το πάνω, όχι το κάτω όμως, θα έχουμε πρόβλημα από το κάτω. Το block guard έχει φτιαχτεί για να κρατάει. Πρέπει να έχουμε ένα κινητήρα μπροστά μας για να το δούμε τώρα αυτό. Ναι, το πάνω μέρος του κυλίνδρων. Ο τύπος από το συγκεκριμένο block είναι open deck. Ναι. Έτσι λέγεται. Ναι. Closed deck είναι όταν είναι απολύτως κλειστό, έχει μόνο τρύπες για τα νερά και τα λάδια. Ναι. Εσένα είναι open deck, που σημαίνει ότι οι κύλινδροι με το εξωτερικό κομμάτι του block είναι διαχωρισμένα, έχουν κενό ανάμεσα. Το block guard λοιπόν έρχεται και κλείνει ακριβώς αυτό το κενό. Ναι, απλά κλείνει μόνο το πάνω σημείο. Το πάνω δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Κρατάει όλο το πάνω σημείο που θα κουνιόταν. Σκεφτήκαμε να βάλουμε χιτόνια. Και πάλι θα ήθελες block guard. Ή ναι. μπορεί να βάλεις χιτόνια που ουσιαστικά είναι και block guard. Ναι, αυτό θα βάζαμε χιτόνια και block guard. Απλά μας είπαν όλοι ότι δεν χρειάζεται, εφόσον δεν θα πάτε σε πολύ μεγάλες, σε πολλά άλογα, ότι είναι υπερβολικό. Είναι γιατί ας πούμε ήταν 300 ευρώ το ένα. Ή... Κάπου εκεί κούσες τα χιτόνια. Ειδικά αυτά που έχουν και ενσωματωμένο πάνω block guard έρχονται λίγο πιο ακριβά. Ναι. Δεν υπάρχει λόγος. Η αλήθεια είναι δεν θα πας υποδύναμη που είναι ας πούμε 500% πάνω από το εργοστάσιο. Είσαι ok, είσαι safe. Ήδη το block guard είναι ένα συν που βάζετε που πιστεύω δεν το χρειάζονταν, αλλά. Πούμε ότι εν τέλει μάθουμε ότι η διαφορά δεν ήταν και μεγάλη χρονικά. Σε σχέση με τους πύρους. Ναι, το block guard με τους πύρους δεν είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Ναι, και σου ξαναλέω η πύρη είναι πατέντα, δεν είναι συγκεκριμένη λύση. Το block guard κρατάει όλο το πάνω μέρος παντού. Ωραία, λοιπόν τελειώσαμε. Περιμέναμε τα σφυρίλατα για να συνεχίσουμε το μοτέρ. Γιατί όλοι ρωτούσαν. Ναι, γιατί μας ρωτάγανε που είναι το τέτοιο, που συνεχίζεται. Οπότε αφού τελειώσαμε με τα σφυρίλατα, κάνουμε το block guard, μετά πάει για ρεκτιφιέ ο κινητήρας, κλείνουμε και τα υπόλοιπα είναι έτοιμα. Okay. Νομίζω, άντε με το καλό. Θεού θέλοντος, μετά το καλοκαίρι. Μετά το 15 Αύγουστο που θα γυρίσουν όλες τις διακοπές. Ναι. Κοίτα, έχουμε τελειώσει. Είναι ανάλογα πότε θα πας στο ρεκτιφιέ, γιατί τέλος Ιουλίου και όλο τον Αύγουστο τα ρεκτιφιέ κλείνουν. Εντάξει, ο ρεκτιφιατζής δεν μας είπε πολύ χρόνο γενικά για να γίνει. 10 μέρες. Όχι. Εντάξει, κοίτα, καθυστερήσεις θα υπάρχουν. Γενικώς. Και εδώ, ο TP μας είχε πει. Γενικώς, ό,τι σου λένε, τα ρεκτιφιέ υπολογίζεις επί 3. Okay. Δεν το λέω με κακιά. Έχω πάρα πολλά ρεκτιφιέ με φίλους. Το μεγάλο κομμάτι ήταν αυτό. Αυτά εδώ. Δεν υπήρχαν άλλα, ήταν πρώτα. Στα υπόλοιπα υπάρχουν οι συνταγές. Κοίτα, είχαμε μια μικρή καθυστέρηση. Πόσο κάναμε, 2 μήνες περίπου. Είχαμε πει περίπου 40 μέρες και έχουμε κάνει 65 στους 2 μήνες. Είναι καθυστέρηση. Γενικώς να ξέρεις, όταν μιλάμε για εργοστάσιο και για κατασκευή, πάντα υπάρχει ένα ενδεχόμενο καθυστέρησης. Ναι. Είναι παραγωγική διαδικασία με πάρα πολλά βήματα. Μπορεί να χαλάσει ένα μηχάνημα, μπορεί να τύχει κάτι μια μέρα. Ξέρεις, πάντα υπάρχει καθυστέρηση. Αλλά θα σου τονίσω σε αυτό το σημείο ότι αν καλέσεις οποιαδήποτε εταιρεία που φτιάχνει πιστόνια και μπιέλες και ζητήσεις custom μπιέλα ή custom πιστόνι όπως πήρες εμάς, θα περιμένεις minimum 9 μήνες. Ναι. Πάντα πρέπει να έχεις υπόψη ότι όταν μιλάμε για custom πιστόνια και μπιέλες, μιλάμε για 6μήνο, 9μήνο και. Ωραία, τελειώσαμε. Έχεις κάτι άλλο να προσθέσεις? Όχι, εσείς αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, αν έχετε κάποια απορία σχετικά με το προηγούμενο βίντεο, ναι, με τα δείτε σχόλια, ό,τι θέλετε να δείτε, δείτε στο προηγούμενο βίντεο. Σχόλια δεν έχουμε κάτι. Θα τα ξαναπούμε. Εδώ θα είμαστε. Εγώ θα... μην κάνουμε και σφυρίλατα στο GX. Το GX. Και για μηχανές φτιάχνουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Όχι. Είναι αιμοδοσία όλο αυτό το πράγμα. Εγώ με τόσο που σας έχω βοηθήσει, περιμένω να με πάρετε τηλέφωνο όταν θα είναι έτοιμα τα πράγματα, να πάμε μια βόλτα. Το έχουμε υποσχεθεί. Περιμένω όταν είναι έτοιμο να με πάρεις τηλέφωνο να πάμε βόλτα. Εννοείται. Να το δω. Το έχουμε υποσχεθεί. Ό,τι θέτε. Και το δικό μου το αυτοκίνητο, άμα θέτε, να σας το δώσω να πάμε βόλτα. Λοιπόν, να δείτε πώς είναι τα γρήγορα.
Όσοι... κάντε ένα subscribe όσοι θέλετε να δείτε το υπόλοιπο στο project που θα τελειώσουμε το Hyundai το i20N. Αυτά. Φύγαμε για το ρεκτιφιέ. Το επόμενο επεισόδιο θα είναι block guard και ρεκτιφιέ. Το επόμενο να πούμε ότι εννοεί όταν ανέβει το επόμενο στάδιο το 1. Ναι. Όχι το επόμενο βίντεο, μην περιμένετε την άλλη. Όχι το επόμενο βίντεο. Το επόμενο επεισόδιο στο project θα είναι block guard και ρεκτιφιέ. Εγώ σας εύχομαι καλά και στα μπερδέματα. Να είσαι καλά. Με την καλή έννοια εννοώντας. Να τελειώσει τόσο πιο σύντομα γίνεται, να είναι επιτυχημένο το μοτεράκι σας, άσπαστο και να πηγαίνει καλά. Και να είναι και ελληνικό έτσι, δεν το έχει κάνει κανείς. Είναι ήδη. Νομίζω ότι όλα τα έχει φτιάξει στην Ελλάδα. Ακριβώς. Οπότε έχει να κάνει. Στηρίζουμε Ελλάδα. Έτσι. Λοιπόν, καλή συνέχεια.